τι κάνεις? Παππού, θα μας πεις μια ιστορία. Τι ιστορία να σας πω, εγγόνα μου? Πες μας πώς γιορτάζουν τα Χριστούγεννα στον κόσμο. Λοιπόν. Θα ξεκινήσω την αφήγησή μου με την Φινλανδία, την πατρίδα του Αγίου Βασίλη. Στη χιονισμένη Φινλανδία, πλούσιοι μεζέντες στολίζουν το γιορτινό τραπέζι, γύρω από το οποίο κάθεται η οικογένεια, ενώ ο Άγιος Βασίλης ξεκινάει για το μακρινό ταξίδι του. Αχ, τι ωραία η Φιλανδία. Πες μας κι άλλα, παππού, πες μας. Συνεχίζουμε το ταξίδι μας στην Ιβρική Χερσόνησο, την Ισπανία. Εκεί τα παιδιά λένε τα κάλαντα στους δρόμους. Οι μεγάλοι χορεύουν γύρω από τις φωτιές στις πλατείες και ο Άγιος Βασίλης μοιράζει δώρα στον κόσμο. Στο Ηνωμένο Βασίλειο, χιλιάδες γιορτινά φωτάκια στολίζουν τους δρόμους. Ο κόσμος χαρούμενος ψωνίζει δώρα στα καταστήματα. Ενώ στο παλάτι, η Βασίλισσα εκφωνεί το χριστουγεννιάτικο διάγγελμά της. This past year has been one of great celebration for many. The enthusiasm which greeted the Diamond Jubilee was of course especially memorable for me and my family. Αχ, ωραία που περνάνε οι άνθρωποι τα Χριστούγεννα στον κόσμο. Παππού, και εμείς εδώ τι κάνουμε? Εμείς εδώ στο χολαργό περνάμε καλύτερα από όλους. Jingle bells, jingle all the way. Well, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Well, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Ευρώπη γίναμε! A day or two ago, I thought I'd take a ride. As soon as started bright, was sitting by my side.